Η αρχαία ελληνική μυθολογία είναι ταυτόχρονα λογοτεχνία, θρησκευτική φαντασία, πολιτισμική μνήμη και αντανάκλαση κοινωνικών δομών. Όταν σήμερα διαβάζουμε μύθους όπως η αρπαγή της Περσεφόνης από τον Άδη ή μύθους που περιλαμβάνουν πράξεις σεξουαλικού εξαναγκασμού από τον Δία και άλλους θεούς ή την κακομεταχείριση μορφών όπως η Ιώ, η Λίδα και η Δάφνη, συχνά εμφανίζεται η τάση να εξημερώνονται μέσω αλληγορικών ερμηνειών. Η Περσεφόνη συμβολίζει τον κύκλο των εποχών. Οι μεταμορφώσεις είναι ψυχικές διεργασίες. Ο Δίας εκφράζει τη γονιμοποιώ δύναμη της φύσης και ούτω καθεξής. Το πρόβλημα αρχίζει όταν η συμβολική ανάγνωση δεν λειτουργεί ως πρόσθετο επίπεδο ερμηνείας, αλλά ως μηχανισμός εξουδετερώσης του ίδιου του περιεχομένου, δηλαδή όταν το γεγονός ότι μια γυναίκα αρπάζεται, εξαναγκάζεται ή υπομένει τα 1002 μετατρέπεται αποκλειστικά σε μυστηριακό σύμβολο, χάνοντας την κοινωνική και πολιτική του διάσταση. Αυτό δημιουργεί αρκετές σοβαρές συνέπειες. Καταρχάς, ιστορικοποιεί τον μύθο. Οι μύθοι δεν δημιουργήθηκαν, βλέπετε, σε κοινωνικό κενό. Αντανακλούν ένα κόσμο βαθιά πατριαρχικό, όπου η γυναίκα συχνά αντιμετωπιζόταν ως αντικείμενο ανταλλαγής, συμμαχίας ή κυριαρχίας. Η αρπαγή της νύφης δεν είναι μόνο ποιητικό μοτίβο. Υπήρξε πραγματικό κοινωνικό μοτίβο σε πολλές αρχαίες κοινωνίες. Όταν αυτό εξαφανίζεται από την ανάγνωση, ο μύθος αποκόπτεται από την ιστορική του ύλη. Δεύτερον, εξειδανικεύεται η βία μέσω του κύρους του κλασικού. Υπάρχει μία πολιτισμική τάση να αντιμετωπίζονται τα αρχαία κείμενα ως φορείς υψηλής σοφίας και όχι ως προϊόντα ανθρώπων με αντιφάσεις και σκληρές κοινωνικές δομές. Έτσι, πράξεις που σε άλλο πλαίσιο θα αναγνωριζόταν ως τραυματικές, παρουσιάζονται ως θεϊκά δράματα, ερωτικά επεισόδια ή μεταφυσικές ενώσεις. Κάτι ακόμα που μπορεί να προκύψει είναι το γεγονός ότι περιορίζεται η ίδια η πολυφωνία των μύθων. Η ελληνική μυθολογία δεν είναι ενιαία, ούτε ηθικά μονοσήμαντη. Υπάρχουν ήδη μέσα στα αρχαία έργα ίχνη δυσφορίας, τρόμου και καταγγελίας. Στις τραγωδίες ειδικά, η βία κατά των γυναικών δεν παρουσιάζεται πάντα ουδέτερα. Η Μύδια, η Κασάνδρα ή η Ιφηγένεια δεν είναι απλώς σύμβολα ενός μύθου. Είναι και μορφές που εκφράζουν το κόστος της ανδρικής εξουσίας, του πολέμου και της θυσίας. Από την άλλη πλευρά υπάρχει και ένα αντίστροφο σφάλμα, να διαβάζουμε τους μύθους μόνο ως καταλόγους εγκλημάτων με σύγχρονους όρους σαν να ήταν νομικές υποθέσεις. Αυτό επίσης φτωχαίνει την ανάγνωση, επειδή αγνοείται ότι ο μύθος λειτουργούσε σε πολλαπλά επίπεδα ταυτοχρόνως: κοσμολογικό, τελετουργικό, πολιτικό, ψυχολογικό. Το πιο σημαντικό και ουσιαστικό ίσως είναι να αντέχουμε στην αμφισημία, δηλαδή να μπορούμε να πούμε ταυτόχρονα: ναι, αυτοί οι μύθοι έχουν βαθύ συμβολικό και φιλοσοφικό περιεχόμενο. Και ναι, περιέχουν κανονικοποιημένες μορφές έμφυλης βίας που αντανακλούν πραγματικές κοινωνικές σχέσεις ισχύως. Η μία ανάγνωση δεν ακυρώνει την άλλη απαραίτητος. Το πρόβλημα εμφανίζεται όταν η συμβολική ερμηνεία χρησιμοποιείται για να καθαρίσει τον μύθο από οτιδήποτε κοινωνικά άβολο, επειδή τότε η μυθολογία μετατρέπεται σε αποστηρωμένο πολιτισμικό μνημείο αντί για ζωντανό και αντιφατικό ανθρώπινο υλικό. Όταν ένας μύθος έχει άβολο περιεχόμενο, υπάρχουν ουσιαστικά 3 βασικές στάσεις απέναντί του και κάθε εποχή τείνει να προτιμά διαφορετική. Η πρώτη είναι η εξειδανίκευση. Να καθαρίζεται ο μύθος από οτιδήποτε προκαλεί ηθική δυσφορία. Εκεί οι αρπαγές γίνονται έρωτες, οι βιασμοί γίνονται ενώσεις και η βία γίνεται θεϊκή αναγκαιότητα. Αυτό συνέβη πολλές φορές στην ευρωπαϊκή πρόσληψη της αρχαιότητας, ειδικά όταν η κλασική Ελλάδα αντιμετωπιζόταν ως πρότυπο πολιτισμικής ανωτερότητας.
ο μύθος μετατρέπεται σε ασφαλές αισθητικό αντικείμενο. Η δεύτερη είναι η πλήρης ηθική απόρριψη. Να θεωρείται ότι επειδή ένα έργο περιέχει βία, πατριαρχία ή σκληρότητα, χάνει κάθε άλλη αξία. Εκεί ο μύθος διαβάζεται σχεδόν αποκλειστικά ως τεκμήριο καταπίεσης. Αυτή η στάση συχνά παράγει καθαρές ηθικές κρίσεις, αλλά φτωχή κατανόηση του πώς λειτουργούσαν οι αρχαίοι πολιτισμοί και τα αφηγηματικά τους συστήματα. Η τρίτη, και κατά τη γνώμη τη δική μου και πολλών ιστορικών, φιλόλογων και ανθρωπολόγων, η πιο γόνιμη, είναι να κρατάς το άβολο στοιχείο, ορατό, χωρίς να καταρρέει όλο το οικοδόμημα της ερμηνείας. Δηλαδή, να μην ωρεοποιείς τη βία, αλλά και να μην σταματάς μόνο στη βία. Ας πάρουμε για παράδειγμα την αρπαγή της Περσεφόνης, η οποία μπορεί ταυτόχρονα να είναι ένας μύθος εποχικής αναγέννησης, να σχετίζεται με τελετουργίες μετάβασης και να αντανακλά κοινωνικές πραγματικότητες γάμου χωρίς συνένεση ή απομάκρυση της κόρης από την μητριαρχική οικογένεια. Οι αρχαίοι ακροατές πιθανόν δεν διαχώριζαν αυτά τα επίπεδα τόσο αυστηρά όσο εμείς. Ο μύθος δεν ήταν ούτε μόνο ένα σύμβολο, ούτε μόνο κοινωνική καταγραφή. Ήταν ένας τρόπος να οργανώνεται το χάος της ανθρώπινης εμπειρίας, συμπεριλαμβανομένης και της βίας. Επίσης έχει σημασία να θυμόμαστε ότι οι μύθοι δεν γράφτηκαν για να είναι ηθικά υποδείγματα με τη σύγχρονη έννοια του όρου. Οι θεοί της ελληνικής μυθολογίας είναι συχνά αυθαίρετοι, ζηλόφθονοι, βίαιοι και εγωκεντρικοί. Αυτό δεν είναι λάθος του συστήματος, είναι μέρος του συστήματος. Οι Έλληνες δεν φανταζόταν πάντα το θείο ως ηθικά τέλειο. Ο Δίας δεν λειτουργεί ως πρόθυπο ηθικής, αρετής, αλλά ως η προσωπικοποίηση της κυριαρχικής ισχύος. Εδώ υπάρχει κάτι πολύ σημαντικό. Το άβολο περιεχόμενο συχνά είναι ακριβώς το σημείο που ο μύθος αποκαλύπτει τις βαθύτερες δομές μιας κοινωνίας. Αν το αφαιρέσεις αυτό, μένει μόνο ένα διακοσμητικό κέλυφος. Οι συγκρούσεις γύρω από το φύλο, την εξουσία, την οικογένεια, την επιθυμία και τη βία είναι μέρος του λόγου που αυτοί οι μύθοι επιβίωσαν τόσο πολύ. Δεν είναι άτυχα στοιχεία που βρέθηκαν μέσα, είναι δομικά στοιχεία της αφήγησης. Άρα το ερώτημα ίσως δεν είναι τι κάνουμε με το άβολο περιεχόμενο, αλλά αν μπορούμε να το κοιτάξουμε χωρίς ούτε να το εξαγνίζουμε, ούτε να το απλουστεύουμε. Για έναν σύγχρονο μύστη με την έννοια κάποιου που προσεγγίζει το μύθο υπαρξιακά, τελετουργικά ή εσωτερικά και όχι μόνο ακαδημαϊκά, το άβολο περιεχόμενο δεν είναι απλώς πρόβλημα πως απόκρυψη. Μπορεί να λειτουργήσει ως σημείο σύγκρουσης με πλευρές της ανθρώπινης εμπειρίας που οι σύγχρονες κοινωνίες συχνά θέλουν να εξορθολογήσουν ή και να αποστηρώσουν. Οι αρχαίοι μύθοι δεν είναι καθαρά πνευματικά κείμενα, είναι γεμάτοι βία, πάθη, επιθυμίες, εξουσία, φόβο, απώλεια, κυριαρχία, τρέλα, μεταμόρφωση. Για ένα σύγχρονο μύστη αυτό σημαίνει ότι ο μύθος δεν μιλά μόνο για το φως, αλλά και για το σκοτάδι, το σκοτεινό υπόστρωμα της ύπαρξης. Η κάθοδος της Περσεφόνης στον κάτω κόσμο, για παράδειγμα, μπορεί να διαβαστεί όχι μόνο ως ρομαντικοποιημένη αρπαγή, αλλά ως μία βία μετάβαση, απώλεια αθωότητας, αποκοπή από την παλιά ταυτότητα, είσοδο σε έναν νέο κόσμο θανάτου και γνώσης. Αυτό έχει μυσταγωγική σημασία ακριβώς επειδή δεν είναι άνετο. Στα περισσότερα αρχαία μυητικά συστήματα η γνώση περνά μέσα από διάρρηξη, φόβο, συμβολικό θάνατο. Το ίδιο και οι μύθοι του Διονύσου. Περιέχουν έκσταση αλλά και διάλυση της τάξης, μέθη αλλά και μανία, απελευθέρωση αλλά και τρόμο. Ένας σύγχρονος μύστης μπορεί να δει εκεί όχι οδηγίες συμπεριφοράς, αλλά χάρτες των ακραίων καταστάσεων της ψυχής. Το κρίσιμο είναι να μην συγχέεται η συμβολική εργασία με την ηθική δικαιολόγηση. Δηλαδή, τι θέλω να πω.
Άλλο να λες ότι ένας μύθος έχει μυσταγωγική δύναμη και άλλο να λες ότι η βία μέσα του είναι αποδεκτή ή επιθυμητή. Ένας ώριμος, μυστηριακός αναγνώστης δεν χρειάζεται να αθωώσει το μύθο για να αντλήσει νόημα από αυτόν. Αντίθετα, μπορεί να εργαστεί ακριβώς πάνω στην ένταση που προκαλεί. Στην πραγματικότητα, όταν αφαιρείται όλο το σκοτεινό και τραγικό στοιχείο, ο μύθος συχνά χάνει τη μυσταγωγική του δύναμη και γίνεται μια ψυχολογική wellness, θα λέγαμε. Οι αρχαίοι μύθοι επιβίωσαν επειδή αγγίζουν περιοχές που δεν είναι ασφαλείς. Δηλαδή την εμπειρία της δύναμης, την εμπειρία της υποταγής, την επιθυμία, την απώλεια του ελέγχου, την εμπειρία της θνητότητας, της μεταμόρφωσης μέσω της οδύνης. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι πρέπει να μιμηθεί κανείς τις αξίες που ενσωματώνουν. Σημαίνει ότι μπορεί να τους χρησιμοποιήσει ως καθρέφτες της ανθρώπινης κατάστασης. Και ίσως εδώ βρίσκεται και μία ουσιαστική διαφορά ανάμεσα στη μυστηριακή και την μουσιακή ανάγνωση της μυθολογίας. Η δεύτερη προσπαθεί να διασώσει την καθαρότητα του πολιτισμικού αντικειμένου, ενώ η πρώτη δέχεται ότι η επαφή με το ιερό, το αρχαίγωνο ή το ασυνείδητο δεν είναι ποτέ πλήρως εξευγενισμένη. Και με αυτό θα σας αφήσω προς το παρόν και θα δώσουμε ραντεβού για το επόμενο μας βίντεο.